Γεια σας παιδιά, είμαι ο Τζάκι και αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο το πρώτο μου βίντεο. Είναι δύο YouTubers μαζί μου και ανέβηκαμε level 121. Ας ανεβάσουμε την αντοχή επειδή την έχω ρίξει αρκετά. Και ναι, αυτός ο server είναι το GR10 Hero Zero. Και θα είμαι και στο GR13 μαζί σας τώρα σε αυτό το βίντεο, στους μέρους. Συγγνώμη, είναι GR14. Να σας δείξω λίγο τον Minions Plus στο GR14. Είναι 81 στη τιμή, κανός είναι. Είναι στους Red Bulls που είναι 3 την ώρα. Και έχει πολύ καλά skills για το level του. Η ομάδα μου στο GR13 είναι οι Awesome Bulls. Στη τιμή είμαστε στη τιμή είμαστε 233. Και στο GR10 η ομάδα μου είναι η πέστα μας όπως θέλετε. Στη τιμή είναι 151. Και εντάξει, θα μπορούσα να μπω σε καλύτερη ομάδα, αλλά και αυτό μου αρέσει. Ο αρχηγός μας, ο Φυτοκλάι, είναι, εντάξει, καλός είναι σαν αρχηγός. Λίγο το level που πρέπει να μεγαλώσει. Σας πω μια αποστολή. Χάσαμε. Δεν πειράζει. Τώρα πάμε να κάνουμε καμία μάχη. Ο Ντάντι έχει βγάλει τα ρούχα του. Κάνουμε εδώ. Ναι. Λοιπόν, ωραία. Πάμε τη θέση τώρα. Πάμε να δούμε λίγο το πρωτάθλημα. Να σπάμε σε αυτό εδώ. Πάμε, ωραία. Συνέχεια, θα τολμήσω να κάνεις αυτό. Πιστεύω το να πάω. Ωραία. Και τώρα, ναι, ας κάνουμε μια αλλαγή αντιπάλου. 7, 9, 10. Έχει πολύ τη... ναι, θα το τολμήσω να βγάλω. Και έχει, θα τολμήσω τώρα. Ναι, ωραία. Είχε πολύ τη δύναμη. Γι' αυτό την ήξερα. Τώρα, κατοικίδες στο GR10. Έχω αυτή τη στιγμή τον Γλίτσα, το έχω ονομάσει. Είναι level 6. Και το μόνο pet που έχω level 30 είναι ο Ρίκος. Δεν έχω... GR14, εδώ. Χάσαμε εδώ. Εδώ. Ωραία, νικήσαμε. Θα το βάλω. Βέβαια μου δίνει δύναμη. Μου ανεβάζει τη δύναμη, αλλά αξίζει πιστεύω. Τέλος πάντων. Τώρα τι να... Θα βάλω αυτή. Και πάμε και στο GR13 να κάνουμε καμιά ομαδική. Καμιά μάχη. Λοιπόν. Θα κάνω σε αυτόν παρόλο που είναι μικρότερο level, μπορεί να χάσω, επειδή δεν έχω τόσο καλές stats. Δεν δίνω stats δεν δίνω κέρματα για να... Δεν δίνω κέρματα στα stats, πιο πολύ σε ομάδα. Και γι' αυτό με νίκησα.
πλυντηριών. Α, ναι, όντως μου δίνει δύναμη το κάβο. Έχω βάλει ήδη. Θα το χαλασώ, το donut. Θα είναι καλό. Καλό το θυμίζω. Θα το βάλω μέχρι τώρα. Να το βάλω, λες. Όχι, μου μένει πολύ τη διέση. Ας πούμε μια αγωθά δεν έχουμε κάνει στο τζίρο. Θα πάρω. Όχι. Να βάλω πλυντηριών. Ναι, αλλά δεν έχω πάνω. Παίρνω αυτό. Όχι. Τι. Θα πουλήσουμε λίγο τα item μας. Ωραία. Ωραία. Αυτό που είναι. Φύγα. Ναι, αυτό. Εδώ πέρα πάμε σε καμία μαγική. Σε μια μάχη. Πάμε. Σε μια λεπτό. 15. Τι. Ναι, αυτό που σας είπα, δεν δίνω κέρματα σε stats. Αλλά αυτό με παίρνει όχι ξανά από φαν. Το level 15. Και έχουμε και 2 ηρωικά κάτω αυτόματα. Ωραία. Δίνει 42. Α, ναι, CSGO, LOL. Ένα βίσιο, ένα και τέτοια. Ναι. Λοιπόν, θα κάνω κι άλλο λίγο εδώ πέρα. Θα κρατήσω λίγο το βίντεο, παιδιά. Στο πρωτάθλημα, είμαι σημαίνει οτία. Μάχη δεν μπορώ να δω λίγο. Ναι, δεν θα προλάβουμε να κάνουμε άλλη μάχη. Και να δούμε λίγο την ομάδα. Ναι, πάμε. Ναι, δεν σου είπα για τον αρχηγό, τον Awesome Bulls, είναι ο Μάφια. Που είναι επίπεδο 33 και είναι αρκετά καλός. Ναι, να σας το δείξω λίγο. Έχει αλλάξει το όνομά του και το έχει κάνει Devil 1 από το... Ναι. Και είναι ο ίδιος με τον George Hero 1. Να το έχει καλά... Ναι, έχει καλά skills. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Και τα λέμε σε ένα άλλο επεισόδιο.